Χαίρετε κυρίες και κύριοι, για δεύτερη ημέρα τίθεται σε λαϊκό προσκύνημα η σωρός του αξέχαστου μουσικοσυνθέτη Μίκη Θεοδωράκη στη Μητρόπολη Αθηνών, φυσικά με μέτρα προστασίας και τις αποστάσεις από τους πολίτες σε περίοδο πανδημίας. Ζωντανή σύνδεση με τη Μητρόπολη και τον Γιώργο Σαραντάκο που θα μας μεταφέρει την εικόνα. Γιώργο. Καλησπέρα, Κατερίνα, από την Ιερά Μητρόπολη Αθηνών, από το παρεκκλήσι της Μητροπόλεως, ανά το Αγίου Ελευθερίου, που όπως βλέπεις και εσύ και οι τηλεθεατές μας, συνεχίζεται από ότι έχει ξεκίνησει από τις 10 το πρωί και θα συνεχιστεί μέχρι και τις 7 το απόγευμα το προσκύνημα στη σωρό του μεγάλου μας μουσικοσυνθέτη. Πάρα πολλοί κόσμος, σαφώς περισσότερος από χθες, άτομα κάθε ηλικίας, από κάθε γωνιά της Αθήνας και όχι μόνο. Καθώς να σου πω ότι έχουν έρθει θαυμαστές άνθρωποι, μεγάλες τραγούδια του Μίκη, από τη Λάρισα, από τα Τρίκαλα, από την Καρδίτσα, μόνο και μόνο για να αφήσουν ένα λουλούδι στο φέρετρο του Μίκη Θεοδωράκη και να αποχωρήσουν. Πράγματι, τα μέτρα ασφαλείας είναι δρακόντια. Αξίζει να σου πω ότι μπαίνουν μέσα στον Ιερό Ναό κατά δεκάδες, 10-10 άτομα δηλαδή, ήπιοι φίλοι του Μίκη, θαυμαστές του Μίκη, προκειμένου να αποτίσουν το δικό του φορτιμή. Ενώ βλέπεις και εσύ αυτή τη στιγμή με τη βοήθεια του κυρίου Χρήστο Βασίλη, τον κόσμο ο οποίος έρχεται, αρκεί να σου πω, όσοι ξέρουν τον οδό Μητροπόλεως, ότι ο κόσμος, η ουρά, ξεκινά από τη Μητρόπολη και φτάνει και ξεπερνά το χώρο που βρισκόταν το παλιό Υπουργείο Παιδείας. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν πόσος κόσμος έρχεται και πόσοι θα έρχονται μέχρι τις 7 το απόγευμα για να αποτίσουν το φόρο τιμής. Αύριο, Τετάρτη, να πούμε ότι στις 10 το πρωί θα αρχίσει το λαϊκό προσκύνημα μέχρι τις 3 μετά το μεσημέρι, όπου εκεί θα ξεκινήσει και η διαδικασία, η τελετή αποχαιρετισμού. Και για όσοι θέλουν να κινηθούν στο κέντρο της Αθήνας, να τους ενημερώσουμε ότι αύριο από τις 10 το πρωί θα υπάρχουν μέτρα της τροχέας στους δρόμους γύρω από τη Μητρόπολη. Δεν θα επιτραπεί δηλαδή κανένα τροχοφόρο, κανένα όχημα να περάσει μπροστά από τη Μητρόπολη από τις 10 το πρωί. Πάντως αριστερά μας, εκεί που είσαι εσύ, βλέπουμε ζωντανή εικόνα από τον εξωτερικό χώρο, όπου όπως μας λες η ουρά φτάνει μέχρι και τη Μητροπόλεως ως ψηλά. Βλέπουμε και εικόνες από το παρεκκλήσι και βλέπουμε την ευλάβεια των πιστών. Να σε ευχαριστήσουμε θερμά και να δούμε τι δήλωσαν πολίτες στην κάμερα του Σταρ. Η ανθρωπότητα του χρωστάει. Τον ευχαριστούμε με όλη μας την καρδιά. Τελευταίος μεγάλος Έλληνας στον οποίο αναφερόμαστε. Από εδώ και πέρα τι θα βρεθεί στο μέλλον για εσάς που είσαστε νέοι, ένας άλλος μεγάλος Έλληνας. Πολύ συγκινημένοι. Ναι, γιατί μας έκανε να αγαπάμε πιο πολύ την Ελλάδα. Πόση ώρα περιμένετε? Περίπου 3/4. Άξιζε όμως έτσι? Άξιζε. Άξιζε για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν υπεράνθρωπος και αφιέρωσε τη ζωή του για όλους εμάς. Για να θυμόμαστε την ποίηση, τους αγώνες και τη λευτεριά. Βάλαμε τη μουσική του Μίκη από το κινητό και περιμέναμε. Για μένα είναι όλη μου η ζωή. Από τα πολύ μικρά μου, η εφηβεία μου, οι αγώνες, η χαρά, η λύπη. Αιώνιος ο θάνατος, πατριώτης, μοναδικός στην ιστορία της Ελλάδος. Την απελευθέρωση και μετά. Από Σουηδία ήρθαμε να τιμήσουμε τον έναν, τον μοναδικό. Είστε πολύ συγκινημένοι. Τραγουδήσαμε, χαρήκαμε, πήγαμε πορεές μαζί. Πορείες, εκδηλώσεις, θα τον θυμόμαστε πάντα. Ειδικά στη Σουηδία που ήρθε και μας τραγούδησε. Θα τον θυμόμαστε πάντα, εγνία του η μνήμη. Αξίζει να περιμένουμε ώρες. Είναι χρέος τιμής έτσι. Εννοείται. Και ελπίζω και εύχομαι, γιατί τα έχουμε πει όλα, τα παιδιά μας, τα εγγόνια μας, τέλος πάντων οι επόμενες γενιές να τιμήσουν αυτή την παρακαταθήκη. Είναι τεράστια η συμβολή του. Καλλιτεχνική για την πατρίδα, ο μεγαλύτερος Έλληνας. Δεν υπάρχει. Εγώ είμαι από την Κεφαλονιά και ήρθα να ποτίσω φόρο τιμή στον οικουμενικό μουσικό. Με πολύ συγκίνηση. Είμαι στα 80 μου και μεγάλωσε με τα τραγούδια του. Άλλαξε η ζωή μας, άλλαξε η Ελλάδα, άλλαξε ο κόσμος. Ένας τυχουργός, ένας... Δεν βρίσκω λόγια να πω. Μπορεί να φαίνεται ότι οι νέοι δεν ακούμε, αλλά όσοι ακούμε και το νιώθουμε, ήταν χρέος μας. Ήταν χρέος μας, γιατί ξέρουμε όλοι ότι ο Μίκης Θεοδωράκης είναι η Ελλάδα. Μετά τη δικαστική απόφαση που έβαλε οριστικά τέλος στη διαμάχη για το πώς θα κηδευτεί και πώς θα ταφεί ο Μίκης Θεοδωράκης, η κριτική γη περιμένει να τον αποχαιρετήσει όπως εκείνος είχε ζητήσει. Στα Χανιά λοιπόν γίνονται όλες οι απαραίτητες προετοιμασίες και η Άννα Λίτινα θα τη δούμε, έχει όλες τις λεπτομέρειες. Άννα.
Στο Γαλατά Χανίων, δίπλα στους γονείς του και τον αδελφό του, θα ταφεί ο μεγάλος μουσικοσυνθέτης Μίκης Θεοδωράκης. Αυτή, Κατερίνα, ήταν και η μεγάλη του επιθυμία που φρόντισε να την επικυρώσει μέσω συμβολαιογραφικής πράξης για να γίνουν όλα όπως εκείνος είχε σχεδιάσει. Στα Χανιά, μετά την απόφαση που εξέδωσε το Πρωτοδικείο Αθηνών, με την οποία απαγορεύει στην κόρη του Εκλειπώντος, στο γιο του και τη χείρα του να έχουν οποιαδήποτε ανάμειξη στη διαδικασία διοργάνωσης της κηδείας του, προετοιμάζονται πυροτοδός. Σύμφωνα λοιπόν με το πρόγραμμα της τελετής, στις 7.30 το πρωί η σωρός του μεγάλου Έλληνα συνθέτη, πολιτικού και αγωνιστή θα φτάσει στο λιμάνι της Σούδας. Από εκεί με αυτοκινητοπομπή η σωρός του θα φτάσει στην πλατεία Δημοτικής Αγοράς και θα συνοδευτεί στη Μητρόπολη, όπου μέχρι τις 12 η σωρός του θα τεθεί σε λαϊκό προσκύνημα. Στη συνέχεια θα μεταφερθεί στον Ιερό Ναό στο Γαλαταχανίων, όπου στη 1 το μεσημέρι θα τελεστεί η εξόδιος ακολουθία και θα ακολουθήσει πεζή συνοδεία της σωρού στο κημητήριο του Γαλατά, όπου θα γίνει η ταφή. Να σας πω πως κατά τη διάρκεια του τελετουργικού θα εφαρμοστούν όλα τα μέτρα υγειονομικών πρωτοκόλων για την προστασία από τον κορονοϊό. Στο τελευταίο του ταξίδι θα τον συνοδεύουν τα παιδιά του και τα εγγόνια του. Άλλωστε, Κατερίνα, με αναρτήσεις τους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης έλεγαν πως η κριτική γη τον περιμένει. Άννα, να σε ευχαριστήσουμε πολύ.